Γεια σου φίλε μου, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο στο YouTube, στο καινούργιο εδώ του κανάλι. Σήμερα έχω μεγάλο βίντεο εδώ πέρα για το μπλε βόδο εδώ πέρα, έτσι. Θα το γλεντήσουμε εδώ. Κάνουμε ένα ωραίο γλέντι, δεν θα πούμε πολλά γι' αυτό σήμερα, έτσι. Ξεκινάω πιο ήρεμα, γιατί μετά θα νευριάσω. Γιατί αυτός έχει 100 προφίλ. Έχει 100 τρουλάκια έχει αυτός. Άρα, θα τα δείτε τώρα στο σημερινό βίντεο. Θα είναι όλα του τα τρουλάκια που με γράφουν σχόλια. Θα δούμε τα προφίλ τους και θα δούμε και τον άλλον που σας είπα στο προηγούμενο του βίντεο. Εδώ άλλαξε η εικόνα ο τέτοιος, ο μπλε λαμπάδας, και έβαλε εδώ πέρα ένα παππού, έτσι. Εκείνο του παππού από το προηγούμενο, από το Life Beach. Να τα ανοίξουμε εδώ γιατί είναι κλικ. Πάλι τα έχει κλειστά εδώ τους ακόλουθους του, έτσι. Τα έχει αγοράσει και ανέβασε εδώ πέρα 4 βίντεο ανέβασε. Τόσο πολύ θέλεις να ανεβάσεις. Αυτό το έβαλε τον Αύγουστο που έκανε το άλλο του βίντεο και ανέβασε 4 βίντεο. Για να τα δούμε. Τα καινούρια. 1000 like! Και εδώ ψεύτικα προφίλ. Chris τελεία Λέγω ναι. Παναγιώτης Σταν. Έχει κλέψει εδώ ένα βίντεο και έχει βάλει ένα χοντρό εδώ που κάθεται και το γεμιστά. Ναι. Έχει κλέψει εδώ ένα χοντρό. Κοίτα εδώ τι ανεβάζει. Και αυτό τώρα παίρνει 1000 like. Να το. Chris. Τι άλλο προφίλ του λαμπάδα. Ναι. Δεν ανοίγεις σε νέα καρτέλα. Για να δούμε ποιος είναι αυτός ο Chris. 4.000 ακόλουθους. Τι ανεβάζει. Κάθεται και τρώει. Άλλος βλάκας κι αυτός. Chris. Εδώ mukbang. 4.000 ακόλουθους. Κάθεται εδώ και τρώει. Τρώει σαν το βάδι εκεί. Κάθεται εδώ, γύρω τρώει. Όλα εδώ τρώει. 800 μπιφτέκια. Δείτε εδώ προβολές. Άμα είναι να κάνουμε όλοι έτσι. Άρα φανταστείτε τώρα αυτός πόσα λεφτά βγάζει από το TikTok, έτσι. Δεν το ξέρω αυτό, δεν θα του κάνω ολόκληρο βίντεο, έτσι. Γιατί δεν είναι τόσο χάλια, τόσο άσχημα τα βίντεο του όσο είναι του λαμπάδα. Γιατί προτιμάτε TikTok. Έχει βάλει εδώ τα ψεύτικά του τα προφίλ. Λέει Chris ASMR και γλάμπης. Ανένας. Εδώ κλέβει να. Ρε φίλε, στρουφάκια βάζεις και θες να σου πάρουμε στο σοβαρά. Να, στρουφάκια βάζει. Προβούλα σου εδώ πέρα βλέπετε. Με γράφει εδώ βλακίες. Και άλλο προφίλ του λαμπάδα με ακολούθησε. Σχόλια εδώ βλακίες. Να, εδώ πέρα ψεύτικα προφίλ. Έτσι. Ψεύτικα εδώ, ψεύτικο κάνει ότι είναι η δίωξη. Εδώ βάζει την κοκκινοσκουφίτσα. Κλέβει εδώ πέρα από το Google εικόνες. Ναι. Να εδώ. Κλέβει εδώ πέρα. Και εδώ την κοκκινοσκουφίτσα έβαλε. Ναι. Εδώ έβαλε το Σούπερμαν. Και με ακολούθησε. Και θέλετε να πιστέψω ότι δεν είναι ο λαμπάδας. Πουπόγερος, και είναι και άλλο προφίλ εδώ πέρα που του γράφαν στα σχόλια. Κάνει και live.
Αυτός είναι ο Λαμπάδας. Μρι Λόρντ. Ναι. Πού είναι το βίντεο που έκλεψε? Μα, το βρήκα. Είναι μάλλον σαν τα προφίλ εκείνα στο Facebook που τα έχουνε ζευγάρια. Αυτός βάζει και τη φάτσα του, έτσι. Λέει, είναι μάλλον ο Αντώνης και η Άρτεμις, έτσι. Λέει, Αντώνης, Αν και Άρτεμις, έτσι. Κοιτώντας την περιγραφή του, λέει κάτι βλακίες, λέει, δεν καταλαβαίνω. Λέει, 2 νιντου. Νέα Δημοκρατία. Ναι. Όταν σας λέω ότι είναι ο μπλε Λαμπάδας, θα με πιστεύετε. Να, ορίστε τη φάτσα του. Και βρήκαμε τη φάτσα του, έτσι. Τόσο εύκολο ήτανε. Και αυτό το πράγμα έχει 25.000 αγώνες, έτσι. 3 εκατομμύρια μ' αρέσει. Μιλιών. Έτσι. Τι είναι αυτά, λίστες αναπαραγωγής. Παροντής. Σονγκ Κοβέρ. Αντώνης Μουζίκ. Για να δούμε εδώ τι ανεβάζει. Το Μητσοτάκη βάζει. Νέα Δημοκρατία. Ξεκάθαρα. Κοιτάξτε τι βλακίες ανεβάζουνε. Το Μητσοτάκη βάζει. Δεν είναι Νέα Δημοκρατία? Λοιπόν. Και αυτός ανεβάζει τέτοια με τα χάπια. Κοιτάξτε εδώ, αυτός όλο τον κόσμο έχει κλέψει αυτός. Αυτός είναι χειρότερος από τον Λαμπάδα. Κοιτάξτε εδώ, Μαμαλάκης έχει κλέψει και αυτόν εδώ πέρα. Και εσύ του Τζέι κλέβεις, ρε. Πού να του φτάσουμε όλοι μας του Τζέι? Αυτός δεν ξέρω ποιος είναι. Έχει κλέψει κάτι βίντεο εδώ πέρα. Πάλι του Τζέι κλέβει. Τι ρε φίλε, του ζηλεύεις του Τζέι? Του ζηλεύεις? Άμα του ζηλεύεις, βγάνε βίντεο με το πρόσωπό σου. Εδώ έχει κλέψει εδώ. Τι είναι αυτή η μάνα του? Τα άλλα εδώ αυτά γιατί δεν τα βλέπω. Τι λέει? Πάλι του Τζέι κλέβει, έτσι. Πάλι εδώ μια γιαγιά έχει κλέψει. Εδώ δεν ξέρω τι κάνει. Αυτός που έτρωγε. Μήπως είναι αυτός ο Λαμπάδας? Ξανά που τρώει αυτός. Τι λέει εδώ? Να, δείτε εδώ πέρα πόσο κόσμο έχει κλέψει αυτό το άτομο. Έτσι. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κλέψει όλο το TikTok έχει κλέψει αυτό. Κοιτάξτε εδώ βλακίες που ανεβάζει. Κρίσε ASMR, του Τζέι εδώ ξαναβάζει. Πόσο βίντεο θα κάνεις με το Τζέι? Να ορίστε κι άλλο. Πάλι εδώ αυτός ο Λάμπης, ο Λαμπάδας είναι, 100%. Ο Λαμπάδας είναι. Πάλι εδώ αυτός ο Λάμπης. Παιδιά, τώρα αυτό δεν είναι ξεκάθαρο ότι είναι ο Λαμπάδας, έτσι. Δηλαδή, να τη λέμε και την αλήθεια. Έτσι. Κοιτάξτε εδώ πόσο βίντεο έχει κλέψει εδώ πέρα. Πάλι με το Μαμαλάκι. Δείτε εδώ πόσες μηνύσεις έχει να φάει. Έτσι. Και τώρα εγώ, φίλε Αντώνη, με την Άρτεμη τη γυναίκα σου που του είδα το προφίλ του σου, δεν θα έχεις καλά ξεμπερδέματα, έτσι. Αντώνης και Άρτεμις, έτσι. Και αυτά τα προφίλ που φτιάχνετε με τη γυναίκα σας και με τον άντρα σας, ποιο το νόημα? Δηλαδή στείλω μήνυμα, ποιος θα μου απαντήσει? Ο Αντώνης ή η Άρτεμις? Σοβαρευτείτε. Δεν το δω βλακείς πόνιμα. Για να δούμε αυτό τι λέει. Μαμαλάκης σκι. Κοβέρ. Δηλαδή είναι κάτι προφίλ. Έχει κλέψει εδώ πέρα
βίντεο με το μαμαλάκι και έχει βάλει από πάνω μια μουσική έτσι, τουρουρουρουρου, που φτιάξει σε 5 λεπτά. Ουλαμπάδας είναι. Τέλος. Κι άλλο προφίλ με το Τουντζέι. Έτσι. Κι άλλος Τουντζέι. Για να δούμε τι είναι αυτός πάλι. Καινούργιο φρούτο. Τι ανεβάζει αυτός. Δεν φαίνεται να είναι ο λαβάδος αυτός. Πάλι το Τουντζέι ρε βάζετε. Και του Τζίπρα το βάζει. Και την Ελισάβετ που πέθανε και του Ρουβά. Και του Φερεντίνου βάζει. Κοίτα ρε τι βάζει μαλαγίες. Πάλι του Τουντζέι. Τι καταλαβαίνετε. Τι καταλαβαίνετε. Λοιπόν. Για να δούμε καλά βίντεο. Λοιπόν. Για να δούμε με αυτόν εδώ που τρώει. Τι έβαλε. Να! Βλέπετε, έχει κλέψει κάτι βίντεο από αυτόν που τρώει και από πάνω βάζει μια μουσική. Τι σας αρέσει, και αυτό έχει 200 like. Και έχει γράψει σχόλιο του Λαμπάδας. Τι λέει, τρώω φαγητά αλλού. Πολύ ωραίο βίντεο έγραψε Αντώνη. Και εσύ ρε φίλε δεν νοιάζεσαι καθόλου για την υγεία σου, δηλαδή. Δηλαδή, μικρός ακόμα, το πολύ 20 να είσαι, δεν σε νοιάζει λίγο για την υγεία σου. Τέλος πάντων, άλλο φρούτος. Δεν ασχοληθώ με σένα σε αυτό το βίντεο, γιατί δεν θέλω να είσαι κακά ξεμπερδέματα, αυτά με τον εαυτό σου πρέπει να το βρεις. Λοιπόν, τώρα αυτός του πουλί να είναι 10 χρονών. Ο Λαμπάδας. Και αυτός εδώ ο Αντώνης με την Άρτεμις. Ναι. Και εδώ κλειστά. Και εδώ κλειστά. Να μην δούμε ότι τους αγοράζει. Να μην δούμε ότι τους αγοράζει τους 25.000. Ούτε ποιος ακολουθεί. Τα έχει κλειστά. Ούτε τα βίντεο που τον αρέσουνε. Γιατί τα κλείνετε τα βίντεο που σας αρέσουνε. Εγώ βλάκας είμαι που τα έχω ανοιχτά. Τι πάτησα, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Εντάξει, χειστήκαμε, άνοιξες, τελειώνει. Κι άλλο προφίλ. TikTok, YouTube. Έχει και YouTube. Τι είναι το κανάλι του Μπλε Λαμπάδα. Καρά κήπο. Production. Και έχει κλέψει εδώ από την τράπουλα μια εικόνα. Αυτό ρε φίλε που έχεις εδώ πέρα το εξώφυλλο του φτιάχνουν σε 5 λεπτά. Τι είναι αυτό. Έχεις βάλει εδώ πέρα κάτι εικόνες μία πάνω στην άλλη. Έχεις βάλει την τράπουλα με σακάκι και κάτι φλαγίες, έτσι. Πάμε να δούμε. Και αυτό το πράγμα έχει 1000 ακόλουθους. Αυτός τραγουδάει ρε παιδιά. Ποιος τραγουδάει. Χάλια ποιότητα έχω έχει. Λες και το είναι αποκλείσει να πούμε. Λες και έχω γράψει σε καμιά κλίση που έκανε. Χάλια ποιότητα έχω. Πού ζεις ρε φίλε, στο 2000. Θα τα δει αυτά αυτός ο Ράμπης. Ξέρετε τι θα σας κάνει. Ξέρετε τι θα σας κάνει. 50 χρονών άνθρωπος. Του παίρνετε και του βάζετε τη φάτσα του εδώ πάνω σε βίντεο με ξεβράκου τους. Του κάνετε τσόντες. Δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε. Αυτό δεν σου πει τι κάνεις. Σκουπίδι θα σου πει. Και καλά θα σου πει. Θα στα κατεβάσουμε το προφίλ σας.
και είσαι ουλαμπάδας. Λοιπόν, κάντε μια αναφορά εδώ, Αντώνης και Άρτεμις, να πέσει το προφίλ τους, να πέσει όμως και του λαμπάδα. Ή να μην πέσουνε, να σβήσουνε τα βίντεο τους. Να τα σβήσουνε, γιατί θα μπλέξουνε. Και άμα συνεχίσουν να ανεβάζουνε με μένα, θα τους τα κατεβάσω το προφίλ, εγώ μόνος μου. Εγώ δουλεύω στη TikTok. 45 χρόνια στη TikTok δουλεύω. 50.000 ακόλουθους έχω. Με δουλεύετε. 45 χρόνια στη TikTok δουλεύω. Καθήκα. Καταλάβετε τα καθάλματα. Εγώ άμα θέλω στέλνω μήνυμα στο Zuckerberg και στα σβήνει και στα Instagram. Πολύ καλές σχέσεις έχω. Θα του στείλω μήνυμα και θα το δει. Τα βλέπουνε οι εταιρείες τα μηνύματα. Δεν είναι χαζές. Γι' αυτό τα έχουν δημόσια. Και μπορώ να βγαίνω να κάνω κριτική. Θα δέχεις την κριτική. Και άμα με κατεβάσετε το βίντεο θα σας σβήσω το προφίλ. Το καταλάβετε. Άιντε με να αρχίσω και κατεβάζω προφίλ ένα-ένα. 100.000 ακόλουθους έχω. Θα μπορείτε να με κάνετε τίποτα. Τέλος. Τέλος, το έχετε παρατραβήξει. Έχετε κλέψει όλο τον κόσμο και δεν σας κάνουνε τίποτα. Είναι παράνομο να πέσουνε τα προφίλ σας. Άμα συνεχίσετε. Επειδή δεν μπορείτε να ανεβάσετε τον εαυτό σας, πρέπει να κλέβετε. Κοιτάξτε εδώ τι κάνουν τα καθάρματα, δείτε. Κοιτάξτε εδώ πόσους έχουν κλέψει, εδώ τους βάλαν όλους μαζί. Να το δούνε όλοι, να σας κάνουν μια μήνυση από ένα βίντεο. Δεν θα έχετε καλά ξεμπερδέματα. Έχω 100.000 ακόλουθους, θα στείλω μηνύματα και θα με απαντήσουν. Πώς θα επιτρέπει όλα αυτά το TikTok? Πού βγαίνει ο άλλος γυμνό να του κάνετε, τον έχετε ξεφτελίσει τον άνθρωπο. Καθήκια. Απαιτώ να διαγραφούν όλα σας τα βίντεο. Όλα. Και να βγείτε να μιλήσετε. Εγώ είμαι χαζός που μιλάω, είμαι βλάγας. Εδώ τόσο προφίλ με προτείνει. Που δείχνουν τις φάτσες τους και μιλάνε. Χαζές είναι. Σαν εσάς. Θα σας πάρω διάολους, δεν θα έχετε καλά ξεμπερδέματα. Εγώ σας το λέω να το καταλάβετε έτσι. Πρωτού ανεβάζετε βίντεο, σκεφτείτε το. Γιατί άμα το δουν όλοι αυτοί, δεν θα έχετε καλά ξεμπερδέματα. Έτσι. Ειδικά με το Τζέι που είναι μεγάλος. Σ' ακόλουθους. Έτσι. Δεν ήταν τον κουρδεύεται 40 χρονών άνθρωπος. Έτσι. Και τον άλλο του λάμπει 50 χρονών. Έτσι. Όλο τον κόσμο έχετε κλέψει, ρε. Δεν το δω πάρα πάλι του λάμπει. Λέγω τον οποίο δεν έχετε μέσα σας. Δηλαδή μυαλό δεν έχετε να πείτε, ούτε θα το δουν αυτοί, θα μας το κατεβάσουνε. Άμα τους τα στείλω θα με απαντήσουνε. Γιατί έχω 100.000 ακόλουθους και τα βλέπουν όλα αυτά που στέλνω. Λοιπόν, όποιος ξέρει στοιχεία Instagram εννοώ, έτσι,
Instagram ή Messenger, έτσι. Instagram ή Messenger, όποιος ξέρει στοιχεία του Λάμπη, να με πει, να του τα στείλω όλα αυτά τα βίντεο εδώ πέρα, να τους κάνει μια μήνυση και τους δύο, που είναι το ίδιο άτομο, τέλος πάντων, έτσι. Ο Αντώνης και η Αντιγόνη και ο Λαμπάδας τα ίδια άτομα είναι, έτσι. Μην νομίζεις ότι εγώ είμαι χαζός και ότι αυτό είναι άλλο άτομο και ο Λαμπάδας είναι άλλο. Το ίδιο είναι, αυτά ίδια βίντεο ανεβάζουν. Πώς θα καταλάβω ότι είναι διαφορετικοί? Άμα βγούνε και μιλήσουνε. Και πω αυτός έχει άλλη φωνή, αυτός έχει άλλη φωνή. Δεν του κάνουνε όμως. Δεν του κάνουνε. Πρέπει κάποιος να βγει να μιλήσει. Δεν γίνεται αυτά να βγαίνουνε και να μην τους κάνουν τίποτα. Αμά είναι TikTok. Δηλαδή το βίντεο το αφήνετε έτσι, δεν τα ελέγχετε. Πριν ανέβει ένα βίντεο πρέπει να στέλνετε έτοιμα να τα ελέγχει κάποιος από την εταιρεία σας πριν ανεβούνε. Να σε πει ναι θα ανεβεί, όχι δεν θα ανεβεί. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να έχουμε κάνει όλο το TikTok σκατά. Επειδή υπάρχουν αυτά τα κολοπροφίλ εδώ μέσα. Και δεν είναι μόνο αυτά. Είναι πάρα πολλά. Κάποιος πρέπει να βγει να τα πει. Θα δέχεστε κριτικές. Τι να πω ρε, τι να σας πω. Κακώς τον εαυτό σας και στα προφίλ σας κάνετε. Θα χάσεις εσύ τώρα τζάμπα 25.000 ακόλουθους, έτσι. Θα κάνεις ωραία βίντεο με το πρόσωπό σου, το έχεις στην εικόνα σου, έτσι. Δεν μπορώ όμως να πιστέψω ότι είσαι εσύ γιατί δεν έχεις κάνει βίντεο. Μπορεί αυτός εδώ να είναι από το Google. Να μην είσαι εσύ, έτσι. Λοιπόν, πραγματικά δεν ξέρω. Πρώτη φορά τα βλέπω αυτά τα προφίλ, μόνο εδώ στο TikTok, Instagram δηλαδή, Facebook και YouTube δεν βλέπω τέτοια προφίλ. Μόνο στο TikTok. Ξέρετε γιατί γίνεται μόνο στο TikTok? Επειδή και μέσα μπαίνουν τα παιδάκια, τους ακολουθούν και τους στηρίζουν. Άμα βγει όμως κάποιος καλός να πει κάτι σωστό, ή θα του κοροϊδεύουνε, ή δεν θα έχει ακόλουθους, δεν θα έχει προβολές, έτσι. Και αυτοί που κλέβουνε, που δεν δείχνουν ούτε τα πρόσωπά τους, ούτε φτιάχνουν δικά τους βίντεο, κλέβουνε βίντεο εδώ το Μητσοτάκι και αυτά, και έχουν 25 ακόλουθους αυτό το πράγμα. Άλλος. Άμα είναι να κλάβω κι εγώ εδώ τον Λάμπη, να του βάζω φίλτρα και να λέω αστεία βίντεο, έτσι. Ανοίξτε τα να βλέπουμε και ποιοι σας ακολουθούνε. Ανοίξτε τα. Τους αγοράζετε σίγουρα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα με τέτοια βίντεο εδώ που παίρνει μόνο 1000 προβολές να έχει 3 εκατομμύρια like και 25.000 ακόλουθους. Σοβαρευτείτε, μη σας κατεβάσουν τα προφίλ. Μην αρχίσω. Γιατί άμα αρχίσω θα τρέχετε και δεν θα μπορείτε να κάνετε νέα προφίλ. Θα τα βρίσκω και θα τα σβήνω. Μην νομίζετε ότι είναι δύσκολο να σας κατεβάσω τα προφίλ. Μια χαρά είναι. Στέλνω ένα μήνυμα εγώ στην εταιρεία εκεί πέρα. Ναι. Και άμα θέλω πάω και από κοντά. Άμα έχουν γραφεία στην Ελλάδα, μια χαρά πάω, παίρνω και το κινητό μου, δείχνω τα προφίλ σας και άντε για μετά, έτσι. Γι' αυτό εδώ πέρα και τα σχόλια από εδώ και πέρα λέω να τα κλείνω στα βίντεο. Δεν είναι ότι δεν έχουμε κριτικές, είναι ότι εδώ πέρα δεν γράφει σχόλια βλαγίες, έτσι. Δεν γράφει. Κριτικές στο Instagram.
Τι games, έχει και παιχνίδια. Ακόμα χειρότερα. Τι είναι αυτά τα παιχνίδια που ανεβάζει? Με τον Τζουκαλά εδώ, το Μαμαλάκι, του Γεωργιάδη. Εδώ τον... Έτσι να... Έτσι. Άμα τα δουν αυτά, σου κάνουν μια καλή μήνυση. Έτσι. Δεν τη γλιτώνουν. Για να παίξουμε εδώ το παιχνίδι του, τι είναι αυτό. Μα, έχει βάλει εδώ κάτι κεραυνούς και από μπροστά έχει το Μαμαλάκι με κάτι μπλούζες εδώ, τον Γεωργιάδη και αυτά, έτσι. Και τον Τσουκαλά εδώ πέρα βάζει, τον έχει κλέψει και αυτόν. Τι είναι το ρούμπλε? Τι είναι αυτό? Και αυτός βάζει τον Τράνο. Τράνος. Μόνο 12 προβολές. Γεια σου ρε εταιρεία. Γεια σου ρε λαμπάδα. Εδώ έχει άλλη εικόνα όμως. Εδώ δεν τη βάζει στη φάσα του. Μάλλον εδώ πέρα είναι πιο αυστηρή πλατφόρμα. Αυτό το ρούμπλε δεν το ξέρω, παιδιά, τι είναι. Λοιπόν, έχει και Discord. Discord λέω να κάνω κι εγώ. Να μπαίνουμε να συζητάμε εκεί πέρα, έτσι. Και έχει και άλλο προφίλ στο TikTok. Είναι το ίδιο με την Artemis. Άλλο είναι? Όχι, το ίδιο. Βλακίες, έτσι. Πάντως εγώ δεν του καταλαβαίνω αυτό που κάνετε. Είστε βλάγες, να το πούμε πολύ απλά, έτσι. Μυαλό πολύ δεν έχει από ό,τι βλέπω, γι' αυτό κάνετε και τέτοια βίντεο, έτσι. Μόνο να κλέβετε, ξέρετε. Έτσι. Γιατί δηλαδή ένας γιατρός, ένας δικηγόρος να έχει λιγότερους ακόλουθους από αυτούς? Γιατί του TikTok μπαίνουνε παιδάκια και κάνουνε πρότυπα τον Τράνο, τον Λαμπάδα. Τέτοιες βλακίες βλέπουνε, έτσι. Αυτό να δω τον Στελάρα βάζουνε, αυτό να που τρώει, έτσι. Έχει κλέψει εδώ όλο τον κόσμο. Όλο τον κόσμο έχει κλέψει, χωρίς την άδεια κιόλας. Αυτό είναι το παράνομο, να παίρνει άδεια ανάλογα εντάξει. Που και εκεί δεν είναι ωραίο, αλλά τέλος πάντων, πες πήρε άδεια. Εδώ το κάνετε παράνομα. Δεν τρέπεστε. Λοιπόν, θα φτιάξω κανάλι στο Discord. Να μπούμε εκεί μέσα να συζητάμε, να με προτείνετε ιδέες για βίντεο. Σκέφτομαι να τα ξαναξεκινήσω τα μαθήματα γερμανικών εδώ στο YouTube, γιατί δεν έχω κάνει τίποτα, έτσι. Δεν έχω κάνει κάτι άλλα βίντεο στο παλιό μου το προφίλ στο TikTok. Δεν θα το βάλω τώρα γιατί δεν το έχω, έτσι. Για να δούμε και αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχει βάλει έναν τάφο. Λέει εδώ μπλα μπλα μπλα. Μπλα μπλα μπλα. Και έχει βάλει αυτό να δω που τρώει. Και από πάνω έχει βάλει μια μουσική. Και αυτό τώρα πήρε 5.000 like. Και γράφει και ο Λαμπάδας σχόλιο. Μα σε κάθε του βίντεο γράφει σχόλιο ο Λαμπάδας. Δεν είναι απόδειξη ούτε ο Λαμπάδας είναι αυτός ο Αντώνης. Και η Άρτεμις. Λοιπόν, τι θέλω? Σβήσιμο όλων αυτών το βίντεο. Εσύ και εσύ. Σβήσιμο όλο το βίντεο σας.
Έχετε μια εβδομάδα να τα σβήσετε. Αλλιώς θα αναγκαστώ να κάνω κι άλλο βίντεο. Έτσι. Και άμα με αναγκάσετε να κάνω κι άλλο βίντεο, θα μπλέξετε πιο άσχημα. Και όσο συνεχίζετε, η κατάσταση θα χειροτερεύει. Γι' αυτό φροντίστε να σβήσετε τα βίντεο σας ή να ανεβάσετε βίντεο μου του πρόσωπό σας, να μιλάτε, να πείτε είμαι ο Αντώνης και ο μπλε τέτοιος, μπλε πατάτας, μπλε λαμπάδας, και να πείτε εγώ ενοχλούσα μέσω κοινωνικών δικτύων το μαθήματα γερμανικών με 50.000 ακόλουθους, Deutsch 25, Γιώργο Ζεϊμπέκη, θα τα πείτε όλα αυτά. Λέγομαι τάδε, ηλικία τάδε, κατάγομαι από τάδε, είμαι φαίνεται ότι ήμουν ανώριμος από τις πράξεις μου, γιατί έκλεβα αλλωνών περιεχόμενο χωρίς την άδειά τους παράνομα. Έτσι. Άμα δεν του κάνετε αυτό σε διάστημα μιας εβδομάδας, σας δίνω χρόνο μέχρι το Σάββατο, που θα βγει αυτό το βίντεο δηλαδή. Μπορώ να το βγάλω και σήμερα, που είναι... Τι μέρα σήμερα, Τρίτη. Μπορώ να το βγάλω σήμερα το βίντεο. Λοιπόν, άμα μέχρι το Σάββατο δεν έχετε κάνει αυτό που σας λέω, θα ανεβάσω κι άλλο βίντεο. Μπορεί και live. Μπορεί να ανοίξω και τώρα ένα live, έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο με αυτά εδώ πέρα τα ζώα που έχουν κλέψει το όλο του πλανήτη, να πούμε όλο το TikTok. Δεν τους κάνουν τίποτα, πρέπει κάποιος να βγει να μιλήσει. Κοιτάξτε εδώ που κλέβουνε. Αν βγουν όλα αυτά, κάνουν μια μήνυση, θα σας πω εγώ μετά. Του καταλάβατε το κόμια! Όλο το λάμπι ανεβάζετε. Τι σας φταίει ο άνθρωπος? Εδώ δείτε τι κάνουνε. Βόδια! Μέχρι το Σάββατο θα κάνετε βίντεο με το πρόσωπό σας. Αλλιώς κι άλλο βίντεο. Θα γεμίσω με βίντεο, ναι, άμα δεν σταματήσετε. 800 βίντεο θέλετε, 5.000 βίντεο θέλετε, 1.000.000 βίντεο θέλετε, θα κάνω, μέχρι να με ακούσετε, μέχρι να βάλετε μυαλό. Του κάνετε τον άλλο ένα κουρασάν εδώ, δεν τρέπεστε, αν του δεν σας κάνει μια μήνυση. Ποιος είναι αυτός να το στείλω? Δεν τρέπεστε. Μυαλό δεν έχετε καθόλου, στόκο έχετε. Κολοτρουλάκια να πούμε. Όλο το TikTok το έχετε καταστρέψει ρε. Το προφίλ μου το έχετε καταστρέψει. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλή επιτυχία σε όσους είναι υποψήφοι για τις εκλογές. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, φίλοι μου. Δεν ξέρω τι θα είναι το επόμενο βίντεο. Μπορεί να είναι κανένα μάθημα, μπορεί να είναι πάλι με αυτούς. Πάλι με αυτούς θα είναι, γιατί δεν θα με ακούσουν, κοτούλες είναι, έτσι. Αυτά που φωνάζουμε στο βίντεο μην τα παίρνετε, έτσι. Σε αυτούς φωνάζω, δεν φωνάζω σε εσάς, έτσι. Δεν κατηγορώ εσάς, κατηγορώ αυτούς και παρόμοια προφίλ, έτσι. Για να το ξέρετε, να μην κάνετε έτσι. Εγώ δεν πρόκειται ποτέ να βρίσω σε μηνύματα. Και σε αυτούς που στέλνω, στον μπλε λαμπάδα δεν έχω βρίσει ποτέ σε μήνυμα, έτσι. Ποτέ δεν έχω βρίσει. Μιλάμε ευγενικά,
Έτσι. Μιλάμε ευγενικά, αλλά αυτοί τίποτα δεν κάνουν, έτσι.